απλές πλαστικές κορνίζες και πώς να τις ομορφύνετε, πώς να τις μεταμορφώσετε με χρώματα κοιμωλίας. Craft by Debbie. Γεια σας, είμαι η Debbie και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Δεν θα σας κουράσω, έχω αγοράσει 2 κορνίζες από σούπερ μάρκετ, κοινές κορνίζες από σούπερ μάρκετ. Αυτές εδώ, και θα σας δείξω πώς μπορείτε εύκολα και γρήγορα να τις κάνετε να φαίνονται σαν αντίκες. Πάμε να δούμε το βίντεο. Τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσω είναι η Ρώμη. Στη δεύτερη κορνίζα θα χρησιμοποιήσω το Βουκουρέστι. Ενδεχομένως, δεν είναι σίγουρο, τη Βιέννη και το Βελιγράδι. Και θα τελειώσω με το υβριδικό βερνίκι Craft by Debbie. Τις επέλεξα τις κορνίζες γιατί έχουν αυτό εδώ το σκάλισμα, θα δείχνουν πάρα πολύ ωραία αντικέ. Την πρώτη κορνίζα θα τη βάψω με Βουκουρέστι. Ανακατεύω, ξεκινάω να βάφω. Δεν μας πειράζει που είναι πλαστικό, χρησιμοποιούμε χρώμα κοιμωλίας και το εφαρμόζουμε απευθείας πάνω στην επιφάνεια. Αυτό που με ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση είναι το χρώμα να μπαίνει στις εσοχές μέσα. Δεν με πειράζει που δεν είναι τελείως καλυπτικό, γιατί το Βουκουρέστι θεωρείται ανοιχτόχρωμο χρώμα. Επομένως θα χρειαστεί και δεύτερο χέρι για να γίνει τελείως καλυπτικό. Για να είστε σίγουροι ότι έχει μπει το χρώμα στις εσοχές, να ταμπονάρετε σε εκείνα τα σημεία, να πατάτε με το πινέλο προς τα μέσα. Και μόλις έχει μπει παντού το χρώμα, το απλώνετε. Εδώ που δεν έχει εσοχές και σκαλίσματα, βλέπετε πόσο καλυπτικό είναι με ένα πέρασμα. Το δεύτερο χρώμα που θα χρησιμοποιήσω είναι η Ρώμη. Ταιριάζει πάρα πολύ σε αντικείμενα που θέλετε να τα κάνετε να φαίνονται σαν αντίκες. Ακριβώς το ίδιο, χωρίς καμία προεργασία, ξεκινάω το βάψιμο με τον ίδιο τρόπο, ταμποναριστά στα σκαλίσματα. Εδώ βλέπετε ότι το χρώμα, επειδή είναι λίγο πιο σκούρο, έχει πιο πολύ χρωστική μέσα, καλύπτει απευθείας με το πρώτο πέρασμα. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι ότι στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό σας βοηθάει να τελειώσετε πολύ πιο γρήγορα το έργο σας. Βλέπετε πώς καλύφθηκε με ένα πέρασμα το μαύρο που βρίσκεται κάτω, η βάση του. Τελικά άλλαξα γνώμη, επειδή μου αρέσει που φαίνονται εδώ τα μαύρα, θα τα καλύψω τελείως και μετά θα δουλέψω με το μαύρο χρώμα κοιμωλίας για να κάνω την ίδια αίσθηση ότι μέσα στα σκαλίσματα υπάρχει βρωμιά. Θα τα καλύψω δηλαδή στην αρχή όλα τα σκαλίσματα για να μπορώ να κάνω τα σκούρα σημεία εκεί που θέλω εγώ. Πάμε και το δεύτερο χέρι. Παίρνω λοιπόν το μαύρο χρώμα κοιμωλίας και ταμποναριστά
επιμένω με το πινέλο μέσα στις εσοχές. Θέλω δηλαδή να λερώσω στην ουσία και να φαίνονται βρώμικες οι εσοχές, σαν να έχουν παλιώσει με τον καιρό, σαν να έχει κάτσει η βρωμιά με τον καιρό μέσα στις εσοχές. Το κάνω αυτό όπου υπάρχει εσοχή. Και το αφήνω να στεγνώσει. Και τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει, παίρνω πάλι το βουκουρέστι και κάνω ακανόνιστες βουρτσιές επάνω στα σκαλίσματα. Δεν επιμένω να κάνω ταμποναριστές κινήσεις, περνάω απλά το χρώμα επάνω στα σκαλίσματα. Και βλέπετε πώς μεταμορφώνεται. Κρατάω το μαύρο που έχει κάτσει μέσα στις εσοχές και χρωματίζω τα σκαλίσματα. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στην άλλη κορνίζα. Παίρνω τη ρόμη και ακανόνιστα αρχίζω και βάφω, έτσι ώστε να μην καλύψω όλο το μαύρο χρώμα. Το υβριδικό βερνίκι, λίγη πατινούλα για το τέλος, αφού έχω περάσει το βερνίκι και έχει στεγνώσει, Ducat Gold, το νούμερο 6 που μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλει πάρα πολύ λίγη ποσότητα και προσεκτικά μόνο πάνω στα σκαλίσματα, δεν θέλω να το παρακάνω εδώ με το χρυσό, γιατί υποτίθεται ότι είναι κάτι που έχει χαλάσει στο χρόνο, που σημαίνει ότι έχει φύγει και το χρυσό που είχε. Ακριβώς το ίδιο θα κάνω και στην άλλη κορνίζα. Εδώ θα χρησιμοποιήσω και ένα πιο φωτεινό χρυσό μετά από πάνω, γιατί είναι διαφορετικό χρώμα και δεν του ταιριάζει απόλυτα αυτό. Θέλω δηλαδή να το φωτίσω περισσότερο. Και το νούμερο 4, λίγο. Ανακατεύω και τα δύο χρώματα μαζί για να δω τι θα μου βγάλει. Είναι ακόμα πιο ωραίο έτσι. Αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι. Η μία κορνίζα και η δεύτερη κορνίζα. Έχω βάλει μέσα ταγκό, αργεντίνικο, που το λατρεύω. Πώς μπορείτε εύκολα και γρήγορα να μεταμορφώσετε οτιδήποτε πλαστικό είναι αδιάφορο, μπορείτε να το κάνετε να φαίνεται σαν αντίκα παλιά. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Περιμένω τα σχόλιά σας, κάντε like, subscribe, κοινοποίηση. Πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!